Είμαστε σε δοκιμή να βρούμε κάτι συμβαίνει στο αυτοκίνητο. Για πες Γρηγόρη, τι γίνεται. Μας ενημέρωσε ο ιδιοκτήτης του αυτοκινήτου ότι μετά από μια πορεία σε ταξίδι το αμάξι άρχισε να κόβει την ταχύτητά του και να μειώνεται σταδιακά, χωρίς όμως να έχει καμία ένδειξη, ηλεκτρονική ένδειξη στο ταμπλό, κινητήρα ή βλάβες. Φοβήθηκε ο άνθρωπος γιατί είχε μπροστά το ταξίδι, το φόρτωσε στην οδηγική βοήθεια και το έφερε στο μαγαζί. Στο μαγαζί το αμάξι το βάλαμε στο διαγνωστικό, δεν έκανε καμία βλάβη. Ενώσαμε μανόμετρα στην πίεση της βενζίνας, η βενζίνα δούλευε κανονικά και τώρα το δουλεύουμε σε πραγματικές συνθήκες. Έχουμε βγει στην Αττική Οδό και κάνουμε μια δοκιμή 66 χιλιόμετρα για να ξέρουμε πραγματικές συνθήκες τι κάνει το αυτοκίνητο. Θα μαζέψουμε τα δεδομένα που θα έχουμε και θα κρίνουμε από τις πιέσεις που βλέπουμε τι ακριβώς συμβαίνει στο αυτοκίνητο σε πραγματικές συνθήκες και όχι σε στατική συνθήκη. Και γι' αυτό πιστεύω πολλές φορές ο κόσμος πηγαίνει το αυτοκίνητό του στα συνεργεία και μετά λένε το πήγα 10 φορές και δεν μου βρήκανε τι είχε. Η αλήθεια είναι ότι όσο ο καιρός περνάει και η τεχνολογία ανεβαίνει, πολλαπλασιάζεται με ηλεκτρονικά συστήματα άνεσης, ασφάλειας και ευχαρίστησης, τα αυτοκίνητα θα γίνονται πιο δύσκολα στη διάγνωσή τους. Παλιά η επισκευή του αυτοκινήτου κρινόταν στο 20% τον εντοπισμό των βλαβών και το 80% της επισκευής. Τώρα πια έχει περάσει το 80% και παραπάνω η διάγνωση και το 20% είναι η επισκευή. Και γι' αυτό θέλει σύνεση, ηρεμία και βέβαια τεχνικές γνώσεις και ενημερώσεις συνέχεια, εκπαίδευση συνέχεια για να μπορεί να τα απεξέλθει σε όλη αυτή τη διαδικασία. Ευχαριστώ πολύ Γρηγόρη.